Για πες μου, τι θα με χωρίς, θα μου πεις τζινάκια και ζάκια. Εγώ το ζω, το λέω, το παραδέχομαι κανονικά. Εσύ δεν μπορείς, δεν το ζεις. Τι μου το παίζεις χασικλής, αφού δεν το σηκώνεις, δεν το μπορείς. Θα μιλάς, θα το βάλεις στο YouTube αυτό το εδώ, το σκηνικό και θα γίνεις ρεζίλης εκεί πέρα. Και το ξέρεις όλοι, σε βρίζουν στα net. Γι' αυτό δεν θα μου πεις εσύ, πως εγώ είμαι Ζάκη και τέτοια σημαντικά. Είμαι Ζάκη, θα πάρω Ζάκη, τι πρόβλημα έχεις εσύ. Άντε χάσει λάκαμα από εδώ, μη φύγεις. Κάτσε εδώ να μην κοιτάς, κοίτα εδώ τα μάτια μου. Είναι μαξουρωμένα πάρα πολύ, έχω πιει το φουτί και σε φώνω στη στιγμή. Κοίτα το κόκκινο το μάτι πως σε κοιτάει, γυαλίζεις. Αυτή τη στιγμή θα σε σπάσω, θα σε τον τοίχο, θα σε κολλήσω, θα σε φτύσω και θα σε κατουρίσω μαζί. Γι' αυτό δεν θα μιλάς, τώρα απλά κοιτάς. Μη με κοιτάς έτσι. Θολώνω, το βλέπεις. Χώσου στην παραγωγή δεν θα χωθεί, δεν θα αφήσω. Είμαι σαν πλαμούση MC. Γιατί εσύ δεν θα μου πεις τώρα τα σκηνικά σου και σηκώνεσαι πάνω. Τι και καλά, σαν τον ταραξία που κάνει κάτι τέτοιο το χώνει μπλακαμά. Φαίνεται τρελά αθηναϊκά. Δεν θα μου πεις τι έχεις ζήσει. Και έχεις όλη μέρα στο φουντί. Και πας και σερβίρεις στην άλλη ταβέρνα που δεν ξέρει ποιος πάει, είναι άγνωστη. Γι' αυτό δεν θα μου πεις, άστα τώρα αυτά. Τι να μου πεις, Άκη και τέτοια και πίνω τζίνας και είμαι 16. Έχω ζήσει όμως αυτά που θα ζήσεις το 56. Περίμενε. Πλάκα. Τώρα την πήγε ο Λακαμπάς από εδώ. Να χωθώ εγώ στο σκηνικό γιατί εγώ το κρατάω στο λεπτό. Τι κι αν συμβεί. Πόνο μες στη ρήμα την τρελή γιατί εδώ αρχίζει η παραγωγή που μιλάω εγώ. Έλα γαμά, μπούλο στο λιγάκι και μας τα πω αργά. Εγώ αργά γιατί μετά αν πέσουν 6 λίγα λελά. Πατήβουν και τη γλώσσα μετά και θα την κάνεις από εδώ μεριά. Και χωθώ μες στο σκηνικό. Να σου πω τι, πως είσαι Ζάκιας ρε γαμό. Δεν ασχολούμαι καν μαζί σου. Άραξε λιγάκι και τράβα μου γιατί εδώ. Μια ρήμα να δω ρε, μια ρήμα ρε, θες να σε χώσω πάλι εδώ πέρα. Λοιπόν, θα το κάνω και ακαπέλα, κλείσω το άμα θες. Εγώ μπορώ να χώνω όπως θες, όπως θες. Γι' αυτό θα μου τύπες, εσύ θα πίνω τζίνα και θα συγερνάω το χαροτζί. Όμως δεν έχω λεφτά, δεν είμαι καπετάλι, δεν θα παίρνω από τη μαμά. Γι' αυτό εγώ θα πάω στη Τζαμαϊκά και θα κάτσεις να πήξεις εδώ. Με το αλβανικό το ρο και αυτό πίνω το τζαμί ελεανά. Και σπίτι τα ακούσε και τα άλλα τα νετ.